Έλα μπροστά σου παρακαλώ πολύ. Κλείσε λίγο τα πόδια σου. Να πάω λίγο πιο εδώ να πάρω και φορά. Δεν χρειάζεται να το κάνεις όλο αυτό. Κλείσε λίγο τα πόδια σου. Εκεί, τέλος. Μην κουνηθείς καθόλου. Η θέση σου είναι τέλεια τώρα. Απλά ανέπνεε. Περίμενε τον Μιχάλη. Περίμενε το κορίτσι φωτογράφου για την κυρία Αντώνη. Χαλάρωσε τους ώμους, Νίκο, κάτω οι ώμοι και θα φύγεις μακριά, θα πετάξεις. Εντάξει, θα πετάξεις, θα πας με το σπίτι, θα πας πιάσεις απέναντι το βουνό. Μπόμπα, το έχω. Είμαστε έτοιμοι. Σε 5, 4 μακριά. 2, 1, μακριά. Ωραία. Τέλειος. Τέλειος. Ωραία. Το έχω. Φοβερό. Φοβερή εμπειρία. Πάμε! Ναι, φοβερή. Πάμε όλα. Μην πιάνεις τίποτα. Δεν κάνεις τίποτα, Νίκο, περίμενα να πάρω το λάστιχο. Αξίζει. Μαζί με βιντεοσκόπηση, φωτογράφηση, και αναμνηστικό δίπλωμα. Σιμό, πάμε σε παρακαλώ πολύ λίγο. Πάμε σε παρακαλώ πάρα πολύ. Το ωραίο άλμα της ημέρας. Ευχαριστώ. Πρόσεχε μόνο, βγες έξω. Γύρνα όπως ήσουν πριν. Με λύσουν. Ας σε λύσει ο Αντρέας. Δεν μπορώ.